Μοναχή έγινε γνωστή δημοσιογράφος, η οποία άφησε την τηλεόραση για το Θεό. Αποφάσισε να ακολουθήσει το κάλεσμα του Κυρίου και να στραφεί στο μοναχισμό, και η ιστορία της είναι συγκλονιστική. Πώς διάλεξε νέο δρόμο στη ζωή της? Η μοναχή Θεοδώρα, ηγουμένη της Ιεράς Μονής του Μπουτέστη της Ρουμανίας, έχει μια εντυπωσιακή ιστορία. Εργαζόταν ως δημοσιογράφος και τηλεοπτικός παραγωγός, πάρα πολύ γνωστή στη Ρουμανία, και αποφάσισε να ακολουθήσει το κάλεσμα του Κυρίου και στράφηκε στο μοναχισμό. Σε συνέντευξή της, η μοναχή Θεοδώρα περιγράφει πώς έκανε αυτό το μεγάλο βήμα προς το μοναχισμό, αν και απολάμβανε μια ζωή με υψηλή κοινωνική θέση, αυξημένο εισόδημα και μεγάλη αναγνωρισιμότητα. Κάποτε, σύμφωνα με τα λεγόμενά της, γύριζε ένα ντοκιμαντέρ για τη μοναστική ζωή στη Ρουμανία, με αποτέλεσμα να επισκεφτεί όλα τα μοναστήρια της χώρας. Εκεί γεννήθηκε η επιθυμία μου να αφιερώσω τη ζωή μου στον Κύριο, τόνισε η πρώην δημοσιογράφος, και περιέγραψε το ρόλο που έπαιξε στην απόφασή της αυτή η γνωριμία της με τον πατέρα Ιωαννίκιο, με τον οποίο είχε πολλές πνευματικές συζητήσεις. Μετά την ολοκλήρωση της ταινίας μου, ήμουν σε σύντομες διακοπές στη Μολδαβία και πήγα με 2 φίλους στη Μονή της Ιγαστρίας. Τότε τον συνάντησα. Στάθηκε για μια στιγμή μπροστά μας κοίταξε βαθιά και είπε: «Και εσείς ελάτε, βιαστείτε. Δεν υπάρχει πλέον χρόνος. Το λεωφορείο έρχεται και πρέπει να ανεβείτε εκεί. Όταν θέλετε, δεν θα έχετε θέση». Και έφυγε. Εγώ τότε ξεκίνησα να αναρωτιέμαι τι εννοούσε, και ξαφνικά μου φάνηκε ότι τα λόγια του αυτά ήταν προφητικά. Κάθισα και σκέφτηκα και συνειδητοποίησα ότι ένιωσα στη ζωή μου την επιθυμία να ξεφύγω από αυτό που έκανα. Και έτσι ξεκίνησαν όλα. Έτσι έγινα σήμερα η μοναχή Θεοδώρα.